Έρχομαι. Πού να περπατήσω, μωρέ. Στενό το φόρεμα, ψηλά τα τακούνια. Πού να πάω. Μην τρέχεις με την τακούνα. Πήγε το κραγιόν προχτές. Μην τρέχεις. Τέλεια. Μην τρέχεις. Τρέχω, παιδιά, μισό λεπτό, γιατί το φόρεμα που είναι στενό δεν ανοίγει. Τα τακούνια πάρα πολύ ψηλά. Υπέροχα, βέβαια. Χειροκροτήστε την Ελένη. Ναι. Αφήστε τα χειροκροτήματα για άλλους. Για άλλους τα χειροκροτήματα. Και μεταξύ μας. Είμαστε γνωστά ψωμάκια. Ρε παιδιά, πώς μου φανήκατε χτες. Καλησπέρα σας, καταρχήν. Εδώ και πάλι. Δεν ξανακουνιέμαι. Τέλος, σας δίνω το λόγο μου. Μέχρι 1η Ιουλίου ακίνητη εγώ στην καρεκλίτσα μου. Να φτιάξετε εσείς βαλιτσάκια, ήρθε η ώρα να αρχίσετε να τρέχετε εσείς. Μη λες τέτοια, ευκαιρία ψάχνουμε να τα έχουμε έτοιμα. Πού θέλετε να μας στείλετε, Δημητσάνα, Το Καρπενήσι. πόσο περίεργο μου φάνηκε χτες που μπαίνω στο κοντρόλ του Αλφα Κύπρου. Και εκεί που χαιρετάω και μιλάω, ξέρεις, βγάζουμε φωτογραφίες, μας δείχνουν, μας παρουσιάζουν τα στούντιο κτλ. Ξαφνικά σας βλέπω να παίζετε εικόνα στο κοντρόλ. Εσείς εδώ κανονικά να μιλάτε, να λέτε τα δικά σας. Και εγώ απ' έξω. Γυρνάω ξαφνικά και λέω: συγγνώμη, εγώ τι κάνω εδώ. Εγώ πρέπει να είμαι εκεί. Τι κάνουν αυτοί χωρίς εμένα. Σοκ και δέος. Και εμείς το ίδιο να ρωτήσουμε. Ήταν τόσο περίεργο. Τόσο περίεργο. Και για μας. Είναι αλλιώς όταν δεν είναι κανείς στον αέρα. Δηλαδή, έχουμε γράψει μια εκπομπή, είμαστε το καθένα στο δικό του μέρος και είμαστε μια χαρά. Αλλά να βλέπεις τους άλλους να παίζουν. Και εσύ, εγώ που είμαι, λέω. Αγχώθηκες λίγο του τύπου κάτι λάθος έχω κάνει. Μου λένε, θέλει να σε βγάλουμε στον αέρα. Λέω, μπορούμε. Βέβαια μου λέει, εδώ βγαίνει το κανάλι 4 Απριλίου, βγαίνει. Δεν μπορούμε να βγάλουμε μια σύνδεση. Γιατί δεν το είπατε, λέω, να έρθω εδώ πέρα να κάτσω τουλάχιστον τις 2 ώρες από τις 3. Να συμμετέχω στην παρέα τους καθιστή, εγώ από εδώ, αυτή από εκεί. Πού να το φανταστώ, δεν ήξερα. Δεν είχα πάει τόσο οργανωμένη. Και όταν βγήκες εγώ έγινα πατζάρι, Ελένη. Δεν ξέρω γιατί. Με πιάσανε αυτές οι κωδικές ντροπές. Γιατί καθόταν στη θέση σου και λέει μην μου κάνει παρατήρηση. Μετά άρχισε τα παπαπαπαπαπα. Ναι, και δεν είχα και το καπέλο έτοιμο, σήκωσα χαρτί και ήμουν έτσι. Λέω Γρηγόρη, έρχομαι αγόρι μου. Έρχομαι πουλάκι. Αχ, ήταν πολύ ωραία πάντως. Ήταν πραγματικά πολύ ωραία. Και μπράβο και στο τεχνικό προσωπικό, έτσι. Του Αλφα Κύπρου, το κοντρόλ και να λάμπει. Είδε και εγώ μετά την εικόνα και λέω: μα μια κάμερα φέραν οι άνθρωποι με ένα φως επάνω. Αλλά ήταν ήδη καλοφωτισμένο μέσα στο κοντρόλ. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω, στο δικό μας κοντρόλ πώς είναι. Θέλω να ανέβω κάποια στιγμή. Σκοτεινά, σκοτάδια. Σκοτάδια, γιατί τι κάνουν εκεί πάνω στα σκοτεινά. Γιατί είναι ο Ζερβάκης με την Ελένη, ό,τι μπορεί να κάνει. Φτιάχτε 2 προβολής να γίνει χαμός να τα βλέπουμε όλα κι εμείς. Το θέλουν ρομαντζάδα. Είναι ρομαντική. Ωραία. Πρέπει να έχει γίνει τρομερή δουλειά. Υπερσύγχρονα ωραία πράγματα. πλατό, ωραία τα στούντιό τους, πολύ ωραία τα κοντρόλ τους, όλα αυτά τα μέρη που μπήκαμε. Τώρα εσείς τηλεθεατές δεν ξέρετε από αυτά, αλλά εμείς που μας ενδιαφέρουν η δουλειά μας. Ήταν πάρα πολύ ωραία και νομίζω ότι και αυτοί ανυπομονούν να έρθει αυτό το 4 Απριλίου να ξεκινήσουν, όπως και ο κόσμος στην Κύπρο που νιώθω από τον κόσμο ότι το περιμένουν. Ναι, τα γλυκά μου. Οπότε χτες ουσιαστικά ήταν η παρουσίαση, Ελένη, έτσι. Ήταν η παρουσίαση στους δημοσιογράφους για την έναρξη του καναλιού. Το αδερφάκι μας. Ναι. Το αδερφάκι μας, βέβαια. Αρκετοί από το κανάλι μας ήμασταν εκεί, όχι όλοι, γιατί άμα φεύγαμε όλοι, ποιος θα έβγαινε πια εδώ. Ναι, δεν γινόταν. Ναι. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Μου είπατε ότι έπαιξε χτες ένα βίντεο το δελτίο, δεν το είδα γιατί εγώ έφτασα αργά. Για να δούμε λίγο. Στις 4 Απριλίου το νέο μέλος της οικογένειας του Αλφα, ο Αλφα Κύπρου, έρχεται στο σπίτι των τηλεθεατών της Μεγαλονήσου. Δυνατό ψυχαγωγικό πρόγραμμα και αντικειμενική ενημέρωση εγγυήθηκε στους Κύπριους τηλεθεατές ο πρόεδρος της τηλεόρασης του Αλφα, Δημήτρης Κοντομινάς, κατά την επίσημη έναρξη των εργασιών. Άλλωστε, όλο το βαρύ πυροβολικό ενημέρωση και ψυχαγωγίας του Αλφα έδωσε το παρόν στη σημερινή παρουσίαση. Έχουμε έρθει πλήρως εξοπλισμένοι με όλα τα όπλα μας, τα Καλάζνικοφ αν θέλετε, τα δυνατά όπλα, οι οποίοι χαίρονται ιδιαιτέρως, ήρθαν με μεγάλη χαρά σήμερα, εχθές μάλλον, κοντά μας, για να συμπαρασταθούν στα εγγένεια και στο ξεκίνημα της προσπάθειας που κάνουμε στην Κύπρο. Ο Αλφα Κύπρου λοιπόν πυροδοξεί να προσφέρει μια πλήρη επιλογή στους Κυπρίους τηλεθεατές με πλούσιο ψυχαγωγικό και πολιτιστικό πρόγραμμα που τόσο έχει αγαπηθεί όπου και όποτε προβλήθηκε και κυρίως στην Ελλάδα, και αρκετές από τις εκπομπές μας μεταφέρονται δορυφορικά σε πάρα πολλές άλλες χώρες όπου υπάρχει ελληνισμός. Με ναυαρχίδα το πρόγραμμα του Αλφα στην Ελλάδα και με ενημερωτικές εκπομπές κυπριακής παραγωγής σε όλες τις ζώνες, από νωρίς το πρωί μέχρι αργά το βράδυ, ο Αλφα Κύπρου θα αποτελεί τη νέα ποιοτική επιλογή του τηλεθεατή. Στόχος μας είναι η ποιότηση, η αντικειμενικότητα και οι καλύτεροι δυνατόν άνθρωποι που υπάρχουν να μας πλαισιώσουν.
Ο Αλφα Κύπρου λοιπόν θέλει να μπει στη ζωή των Κυπρίων πολιτών και να καθιερωθεί ως μια αντικειμενική, αμερόληπτη πηγή ενημέρωσης στον χώρο της τηλεοράσεως. Παρόντες στην παρουσίαση ήταν ο Λάκης Λαζόπουλος, η Ελένη Μενεγάκη, η Αγγελική Νικολούλη, ο Χρήστος Φερεντίνος, η Βίκη Χατζηβασιλείου, ο Διευθυντής Ειδήσεων και Ενημέρωσης του Αλφα Ελλάδος Βασίλης Παπαδρόσος και άλλα στελέχη. Μάλιστα, η Ελένη Μενεγάκη εμφανίστηκε στην εκπομπή της από τις εγκαταστάσεις του Αλφα Κύπρου. Έχω την εντύπωση ότι ο κόσμος εδώ στην Κύπρο έχει χαρεί πάρα πολύ που επιτέλους θα μπορούμε ξανά να είμαστε κοντά και να βλέπουν και τα προγράμματα που τόσα χρόνια βλέπανε, αλλά και νέο πρόγραμμα όπως και ενημέρωση που φυσικά θα βγαίνει από εδώ από την Κύπρο. Επιλέγοντας τον Αλφα Κύπρο, ο τηλεθεατής θα απολαμβάνει δυνατά και δημοφιλή τηλεοπτικά προγράμματα όπως Ελένη, Πάμε Πακέτο, Αλτσαντήρι News, Φως στο Τούνελ, Άκου τι είπαν, Στην υγειά μας ρε παιδιά, Happy Day, Βράδυ με τον Πέτρο Κωστόπουλο, καθώς επίσης και τηλεοπτικές σειρές όπως Μην αρχίζεις τη μουρμούρα, Το σόι σου και 10η εντολή. Θα ήθελα να γίνει αυτό που θα αγαπήσουν, το κανάλι που θα το αγαπήσουν. Γιατί ο Αλφα έχει και ψυχή, έχει μία ανεξαρτησία. Εμείς με όλους τους συναδέλφους μου κατεβήκαμε εδώ σαν οικογένεια. Και ένα συστατικό της επιτυχίας του Αλφα Ελλάδας είναι ότι είμαστε πολύ αγαπημένοι, ότι κάνουμε με πάρα πολύ αγάπη αυτό που κάνουμε και ότι αγαπούμε και εκτιμούμε πάρα πολύ τον πρόεδρό μας. Στις δυσκολίες πάντα το όραμα το δικό μας είναι η δημιουργία. Αφήνουμε πίσω τη μιζέρια, τα προβλήματα και προσπαθούμε αυτά τα προβλήματα να τα ξεπεράσουμε μέσα από δημιουργικές κινήσεις. Η επένδυση αυτή αγγίζει τα 3,5 εκατομμύρια ευρώ και είναι ίσως η σημαντικότερη επένδυση που έγινε στον χώρο των μέσων τα τελευταία χρόνια. Η επένδυση αυτή αφορά φυσικά τις υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις και τον εξοπλισμό για τη λειτουργία του σταθμού. Με Γενικό Διευθυντή Ενημέρωσης τον Γιώργο Τσαλακό και μια καλά επιλεγμένη μάχημη δημοσιογραφική ομάδα, ο Αλφα Κύπρου μπαίνει δυνατά στην ενημέρωση με δελτία ειδήσεων και καινοτόμες ενημερωτικές εκπομπές. Το ενημερωτικό πρόγραμμα, που θα είναι κυπριακής παραγωγής, αγγίζει περίπου τις 6 ώρες ημερησίως. Οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο του Αλφα TV, κ. Δημήτρη Κοντομινά, για την πρωτοβουλία που έχει αναλάβει. Διότι η πρωτοβουλία αυτή, εκτός από τις δεκάδες νέες θέσεις εργασίας που δημιουργεί, πλουτίζει το ραδιοτηλεοπτικό σκηνικό της Κύπρου. Ο Αλφα Κύπρου θα εκπέμπει σε ολόκληρη την Κύπρο μέσα από τις συχνότητες 41 και 50. 100 νέες θέσεις εργασίας δημιουργήθηκαν στη Μεγαλόνισσο, με τους υπευθύνους να συνδυάζουν με μαεστρία την εμπειρία καταξιωμένων στελεχών με το πάθος νέων δημοσιογράφων. Τον Απρίλιο έρχομαι σπίτι σου. Καλή αρχή να ευχηθούμε. Πολλά νέα προγράμματα και προγράμματα από την τηλεόραση του Αλφα εδώ στην Ελλάδα. Όταν θα έρθει η ώρα θα σας πούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Εγώ αυτό το μόνο που ξέρω 100% γιατί ρώτησα, είναι ότι η εκπομπή η δικιά μας έτσι, θα βγαίνει κανονικά ζωντανά 1 με 4. Πριν από εμάς θα υπάρχει ενημερωτικό πρόγραμμα. Μην με ρωτήσετε παρακάτω, δεν ξέρω τίποτα μέχρι εκεί. Οπότε ξαναξεκινάμε επιτέλους να έχουμε την αγαπημένη ζεστή επαφή που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια. Και επιτέλους θα μπορώ και πιο άνετα πια να δίνω και δώρα και σε εσάς. Σωστό, θα μπει. Λοιπόν, 4 Απρίλη, να σημάνουν οι καμπάνες. Ξεκινάμε.